Καλησπέρα σας. Είμαι ο Άρης Σίκος, επιστημονικός διευθυντής του INSETE και σας καλωσορίζω στο webinar. Θα ξεκινήσουμε με έναν σύντομο χαιρετισμό από τον Γενικό Διευθυντή του INSETE, τον κύριο Ηλία Κικίλια. Ηλία. Καλησπέρα και από μένα. Εγώ είμαι ο Ηλίας Κικίλιας, ο Γενικός Διευθυντής του INSETE. Σας καλωσορίζω στο δεύτερο Digital Workshop του INSETE με θέμα πάλι τις αγορές και τις προτιμήσεις των αγορών. Αυτή τη φορά πρόκειται για τις αγορές μακρινών αποστάσεων, δύο αγορές από την Αμερική, δύο αγορές από την Ασία και την αγορά της Αυστραλίας. Ελπίζω να ευχαριστήσω πάρα πολύ την Ιωάννα την Παπαδοπούλου, Διευθύντρια Επικοινωνίας και Μάρκετινγκ του αεροδρομίου του Ελευθέριος Βενιζέλος, για την συνδρομή της, την πολύτιμη συνδρομή της στο σημερινό workshop, το οποίο αποτελεί και επί της ουσίας μια ζωντανή παρουσίαση της μελέτης που μόλις δώσαμε στη δημοσιότητα. Επίσης, θα ήθελα να ζητήσω από όλες και όλους από εσάς τα σχόλιά σας και ιδιαίτερα τις προτάσεις σας για, για τα αρνητικά ή τα θετικά σημεία αυτών των digital workshops, ακόμα και των μελετών μας, για να προσπαθήσουμε να τα βελτιώσουμε ακόμα περισσότερο στο άμεσο μέλλον. Σας ευχαριστώ πολύ και δίνω αμέσως το λόγο στον Άρη Ίκο για να μπει στο περιεχόμενο του σημερινού σεμιναρίου. Ηλία, ευχαριστώ και ευχαριστώ και όλους τους συμμετέχοντες για το ενδιαφέρον σας για τη σημερινή παρουσίαση. Θα παρουσιάσουμε σήμερα τα αποτελέσματα της έρευνας που διεξήγαγε η εταιρεία Global Web Index, GWI, σε 5 αγορές long haul στην Αμερική, τον Καναδά, την Αυστραλία, την Ινδία και την Κίνα, με θέμα την ταξιδιωτική του συμπεριφορά για τη φετινή σεζόν. Η παρουσίαση αυτή είναι σε συνέχεια της προμηνός περίπου παρουσίασης αντίστοιχων στοιχείων για τη Γερμανία, τη Βρετανία, τη Γαλλία και την Ισπανία. Θα έχω τη χαρά και την τιμή να σας παρουσιάσω την έρευνα αυτή με την κυρία Παπαδοπούλου, όπως προανέφερε και ο κύριος Κικίλιας. Η κυρία Παπαδοπούλου από τη θέση της στο αεροδρόμιο έχει πολύ καλή εικόνα των αγορών αυτών, αφού υπάρχουν απευθείας συνδέσεις με τις 4 από αυτές, ενώ γίνονται σχετικές συζητήσεις και με την 5η, την Ινδία. Καλησπέρα και από μένα. Θέλω να ευχαριστήσω πολύ το INSETE για την πρόσκληση. Ευχαριστώ πολύ και τον Ηλία και σένα, Άρη. Σας ευχαριστώ θερμά. Να είσαι καλά, Ιωάννα, και προσβλέπουμε στην εμπειρία και τις γνώσεις σου για το τι βλέπεις εσύ στα στοιχεία και πώς μπορούν οι διάφορες επιχειρήσεις να τα αξιοποιήσουν για καλύτερη στόχευση των πωλήσεων και καλύτερα αποτελέσματα. Πριν περάσουμε στην παρουσίαση, να πω πως μπορείτε να υποβάλλετε ερωτήσεις στο chat καθ' όλη τη διάρκεια του workshop και οι ερωτήσεις αυτές θα απαντηθούν στο τέλος. Επίσης, λίγο πριν την ολοκλήρωση του webinar, θα βάλουμε στο chat το link για ένα ερωτηματολόγιο αξιολόγησης και παρακαλούμε να το απαντήσετε. Θα σας το υπενθυμίσουμε άλλη μια φορά αργότερα. Λοιπόν, πάμε στην παρουσίαση. Okay. Νομίζω ότι τη βλέπετε όλοι σωστά. Ναι. Λοιπόν, καταρχάς να πούμε 2 λόγια για το προφίλ της έρευνας. Η έρευνα αυτή διεξήχθη από τα μέσα Ιανουαρίου μέχρι τα μέσα Φεβρουαρίου σε δείγματα αρκετά μεγάλα, 3.500 άτομα στις Ηνωμένες Πολιτείες, 1.000 περίπου στον Καναδά, 4.000 στην Κίνα, 2.500 στην Ινδία και περίπου 1.000 στην Αυστραλία. Τα αποτελέσματα που θα δείτε βασίζονται σε όσους προτίθενται να ταξιδέψουν στο εξωτερικό και όχι γενικά σε όσους απάντησαν την έρευνα. Και έχει γίνει η στάθμιση που πρέπει να γίνει ανάλογα με τον πληθυσμό της και άλλα χαρακτηριστικά. Τώρα, να πούμε καταρχάς ότι είναι ψηλό το ποσοστό που θα ταξιδέψει. Δώστε μου ένα λεπτό σας παρακαλώ, γιατί κάτι με καλύπτει το μενού.
Είναι αρκετά υψηλό το ποσοστό που θα κάνει διακοπές στο εξωτερικό. Είναι συγκριτικά χαμηλότερο στις Ηνωμένες Πολιτείες. Βλέπετε 57% έναντι πάνω από 60% στην Κίνα, κοντά 70% στην Αυστραλία και πάνω από 70% στον Καναδά και στην Κίνα. Ενώ πολλοί Ινδοί και πολλοί Καναδοί θα κάνουν πολλά ταξίδια. Εδώ βλέπετε δηλαδή ότι 12% των Καναδών θα κάνει περισσότερα από 5 ταξίδια και αντίστοιχα 14% των Ινδών θα κάνει επίσης περισσότερα από 5 ταξίδια. Σε σχέση με το 2023, την προηγούμενη χρονιά, οι Αμερικανοί, οι Καναδοί και οι Κινέζοι θα ταξιδέψουν περισσότερο. Αυτή είναι η διαφορά σε σχέση με την προηγούμενη χρονιά. Οι Ινδοί θα ταξιδέψουν λίγο λιγότερο. Για τους Αυστραλούς δεν έχουμε συγκριτικά στοιχεία. Αυτό που όμως έχει αρκετό ενδιαφέρον, αν μπει κανείς στη λεπτομέρεια, είναι ότι ορισμένοι Καναδοί θα κάνουν αρκετά περισσότερα ταξίδια στο εξωτερικό. Από αυτούς που σκοπεύουν να ταξιδέψουν, η συντριπτική πλειοψηφία έχει ήδη αρχίσει να προγραμματίζει. Δηλαδή, 95% και άνω των όσων δήλωσαν ότι θα ταξιδέψουν στο εξωτερικό είχαν αρχίσει ήδη να προγραμματίζουν για το επόμενο ταξίδι τους. Τώρα, σε ποια φάση προγραμματισμού είναι, βλέπουμε ότι οι Κινέζοι προγραμματίζουν πιο έγκαιρα, δηλαδή έχουν κανονίσει κάτι για τη μεταφορά τους, για τη διαμονή τους ή κάποιες δραστηριότητες, ενώ οι άλλοι λαοί είναι πιο πολύ ακόμα σε πιο πρώιμο στάδιο στον προγραμματισμό της. Ιωάννα, να σε ρωτήσω, δεν ξέρω αν εσύ βλέπεις από αυτά τα στοιχεία κάτι το οποίο... Ναι, Άρη μου, ναι. Πρώτα απ' όλα να πω ότι έτσι για να δώσω μια γενική εικόνα για αυτές τις πτήσεις μακρινών αποστάσεων ή τις υπερπόντιες πτήσεις, όπως πολλές φορές το λέμε, ανάλογα με την χώρα, να πω πρώτα απ' όλα ότι αυτές αποτελούν περίπου το 10% του δικτύου μας. Το 90% είναι μικρού και μεσαίων αποστάσεων πτήσεις. Και να πω εκεί ότι μετά την πανδημία, αυτό που είδαμε ως γενικότερη τάση είναι ότι ανέκαμψαν πολύ πιο γρήγορα. Αυτά που λέμε εμείς short and medium haul flights, μικρών και μεσαίων αποστάσεων και όχι long haul. Διαβάζοντας το λίγο διαφορετικά αυτό το 10%, υπάρχει ένα μεγάλο περιθώριο ανάπτυξης εκεί. Πολύ δε περισσότερο, μιας και το δίκτυο μικρών και μεσαίων αποστάσεων είναι σε αυτό που λέμε εμείς ένα πολύ μεγάλο βαθμό ορίμανσης. Οπότε η επόμενη πηγή ανάπτυξης, αν το θέλετε, η αύξηση της τουριστικής κίνησης, περιμένουμε ότι θα προέλθει από πτήσεις μεγάλων αποστάσεων, υπερπόντιες πτήσεις γενικά. Αυτό που βλέπουμε στις αγορές αυτές, και 3 από αυτές τις αγορές είναι οι αγορές με τις οποίες έχουμε απευθείας συνδέσεις. Κάνουμε τώρα τα τελευταία 2 χρόνια, και είχαμε αρχίσει και πριν από την πανδημία, αλλά τα εντατικοποιήσαμε τα τελευταία 2 χρόνια, μια μεγάλη προσπάθεια για την Ινδία. Για διάφορους λόγους, ακόμη δεν έχει προκύψει μια απευθεία σύνδεση, περιμένουμε να δούμε πώς θα εξελιχθεί. Δεν υπάρχει απευθεία σύνδεση με την Αυστραλία. Αυτό που βλέπουμε όμως από όλες τις αγορές είναι μια μεγάλη αύξηση, είτε direct είτε indirect, όπου δεν υπάρχουν απευθείας πτήσεις, τόσο το 2023 όσο και το πρώτο πεντάμηνο του 2024. Και αν θέλουμε να μιλήσουμε για προγραμματισμό, γιατί είναι πολύ ενδιαφέροντα τα στοιχεία που μόλις παρουσίασες, αυτό που βλέπουμε εμείς στο πότε κλείνουν το ταξίδι τους, βλέπουμε ότι ναι μεν οι Ηνωμένες Πολιτείες, Αυστραλία κλείνουν το ταξίδι τους περίπου 3 μήνες πριν, ένα μεγάλο χρονικό διάστημα, ενώ οι Κινέζοι μας λίγο περισσότερο από 2 μήνες, αλλά ποια είναι η διαφορά? Αυτό που είπες πριν, ότι οι Κινέζοι προγραμματίζουν το σύνολο του ταξιδιού τους, άρα νιώθουν ασφάλεια για να προγραμματίσουν συνολικά όλες τις δραστηριότητες. Δεν συμβαίνει το ίδιο στις άλλες κατηγορίες ταξιδιωτών. Και αν ήθελα κάτι να πω ακόμη, ειδικά για τις αγορές Κίνας και Αυστραλίας, θα ήταν ότι επειδή ήταν αγορές στις οποίες ήρθαν οι ταξιδιωτικοί περιορισμοί πολύ αργά, αν θυμάστε μέσα στο 2023, ήρθαν όλοι οι ταξιδιωτικοί περιορισμοί μετά την πανδημία, βλέπουμε μια πάρα πολύ μεγάλη αύξηση. Τα νούμερα για τους Κινέζους είναι ακόμη μικρά, παρόλα αυτά
ποσοστιαία οι αυξήσεις είναι πολύ μεγάλες. Οι άνθρωποι φαίνεται ότι θέλουν να ταξιδέψουν πολύ και ταξιδεύουν πολύ. Μέσα στο πρώτο πεντάμηνο έχουμε αυξήσεις και στις δύο αυτές κατηγορίες πάνω από 100% σε σχέση με το 19. Okay. Τώρα, ποια είναι τα κίνητρα για τα οποία ταξιδεύουν? Τα top 3 κίνητρα είναι η χαλάρωση, να επισκεφτούν κάποιο νέο μέρος και να κάνουν κάποια δραστηριότητα. Αλλά πολύ ψηλά στην ιεραρχία των προτιμήσεων είναι και τα κίνητρα για εμπειρίες, γαστρονομία και κάπως καλύτερο καιρό, και αυτό ισχύει και για τις 5 αγορές που εξετάζουμε, με κάποιες διαφοροποιήσεις μεταξύ τους. Το είδος των διακοπών το οποίο διαλέγουν είναι ο παραθερισμός, η φύση, τα αξιοθέατα και τις πόλεις, και βλέπουμε ότι και οι Κινέζοι, για τους οποίους υπάρχει μια εικόνα ότι δεν πολύ θέλουν το Sun and Beach, ότι και αυτοί υπάρχει ένα αρκετά ισχυρό ποσοστό που το προτιμάει. Οι περισσότεροι ταξιδεύουν σε ζευγάρια ή σε οικογένειες, με τα παιδιά τους, την οικογένειά τους, και ακολουθούν οι παρέες και οι μοναχικοί. Ιωάννα, έχετε κάποια ένδειξη εσείς, κάτι σχετικά με το προφίλ των ταξιδιών? Ναι. Πρώτα απ' όλα να πω για την εμπειρία, για το τι αναζητούν μάλλον οι διαφορετικοί επισκέπτες από τις διαφορετικές αυτές αγορές. Πρώτα απ' όλα να πω γενικά πάλι, να δώσω μια εικόνα. Αυτό που βλέπουμε μετά την πανδημία είναι ότι υπάρχει μια πολύ μεγάλη ανάγκη για ταξίδι, προτεραιοποίηση του ταξιδιού. Το έχουμε δει και στους αριθμούς, στους όγκους των επισκεπτών. Θέλουν να βιώσουν την εμπειρία συνολικότερα στο ταξίδι, και μια πολύ ενδιαφέρουσα παράμετρος εδώ είναι την εμπειρία με τους δικούς τους όρους. Δηλαδή θέλουν όσο είναι δυνατόν μια προσωποποιημένη εμπειρία, ένα προσωποποιημένο προϊόν. Αυτό είναι πολύ σημαντικό, ειδικά σε νεότερες ηλικίες, και παίζει πολύ μεγάλο ρόλο εδώ και η τεχνολογία. Είναι μια μεγάλη συζήτηση αυτή. Τώρα, αν θέλουμε να διαχωρίσουμε μεταξύ των διαφορετικών αυτών αγορών, οι Ηνωμένες Πολιτείες και η Αυστραλία ενδιαφέρονται για το κομμάτι της ιστορίας και του πολιτισμού όταν μιλάμε για την Αθήνα, όμως ξέρουν πάρα πολύ καλά και την Αθηναϊκή Ριβιέρα, και βέβαια ένα μεγάλο ποσοστό τους ενδιαφέρεται πολύ για τις κρουαζιέρες. Άρα έχουμε εκεί μια ιδιαίτερη, αν το θέλετε, προτίμηση και στο κομμάτι του Sea and Sun και της παραθαλάσσιας των νοτίων προαστίων κτλ. Στην περίπτωση της Κίνας, την οποία ανέφερες, τώρα τελευταία έχει αρχίσει αυτό το Sea and Sun λίγο να αποκτά, να έχει μεγαλύτερη απήχηση. Και ένας από τους λόγους ενδεχομένως να είναι και ότι στην Κίνα βλέπουμε ένα χαμηλότερο ηλικιακό όριο πια. Δηλαδή αρχίζουν και ταξιδεύουν όσο το βλέπουμε, δηλαδή να αυξάνεται ο νεότερος πληθυσμός, ο οποίος ταξιδεύει, ειδικά μετά την πανδημία, και είναι λογικό για πάρα πολλούς λόγους. Στην περίπτωση της Κίνας υπάρχει μεγάλη τάση γενικότερα, ή προτίμηση αν το θέλετε, στο κομμάτι της ιστορίας και του πολιτισμού και του ιστορικού κέντρου. Αυτό τουλάχιστον το βλέπουμε εμείς πάρα πολύ από τα στοιχεία της έρευνάς μας. Και στην περίπτωση της Ινδίας έχουμε πάλι ιστορία και πολιτισμό, έχουμε όμως και γαστρονομία και έχουμε πάρα πολύ συνολικότερα διαφορετικές εμπειρίες. Ύπαιθρο, άλλου τύπου δραστηριότητες, και βέβαια στην Ινδία επίσης το να δουν και την νησιωτική Ελλάδα. Μένουν για λίγο στην Αθήνα, πηγαίνουν μετά σε κάποιο άλλο προορισμό. Ένα άλλο σημαντικό... Συγγνώμη να σε διακόψω, να σε ρωτήσω, ή μας το απαντάς αφού τελειώσεις. Ακούω ότι υπάρχει ευρύτερα ένα αυξανόμενο, περισσότερη κίνηση, αυξανόμενο ρεύμα για την Αθηναϊκή Ριβιέρα. Αν θα ήθελες να πεις και κάτι από αυτού, είτε τώρα είτε αφού ολοκληρώσεις τη σκέψη σου. Ναι, αυτό ήταν κάτι το οποίο το συζητάγαμε και πριν την πανδημία. Λέγαμε πόσο λίγο γνωστή τότε ήταν η Αθηναϊκή Ριβιέρα και τα νησιά της Αθήνας, όπως λέμε εμείς, του Αργοσαρονικού. Πράγματι έχει διπλασιαστεί το ποσοστό των ανθρώπων πια που ξέρουν το προϊόν αυτό της Αθήνας. Αυτό είναι πολύ σημαντικό για πολλούς λόγους. Ένα, γιατί προφανώς είναι ένας εμπλουτισμός της εμπειρίας του επισκέπτη όταν έρθει στην Αθήνα, άρα γνωρίζει και ένα άλλο πρόσωπο που είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον και εξαιρετικά σημαντικό.
αλλά επίσης συμβάλλει και αν θέλετε, λίγο την αποσυμφόρηση του ιστορικού κέντρου, ειδικά στις περιόδους αιχμής. Ειδικά πρέπει να πω φέτος το καλοκαίρι, έχουμε ως αποτέλεσμα, δουλέψαμε αρκετά με κάποιες αεροπορικές εταιρείες τα προηγούμενα χρόνια, έτσι ώστε να διαμορφώσουν ένα Athenian Sea and Sun προϊόν και να μπορέσουν να το πουλήσουν, να το βγάλουν προς τα έξω. Και πράγματι περιμένουμε, αυτό ακούμε και από τις ίδιες, ότι οι κρατήσεις είναι πάρα πολύ καλές, ειδικά για την παραθαλάσσια πλευρά της Αθήνας, και περιμένουμε να το δούμε και σε νούμερα, ειδικότερα κατά τις περιόδους αιχμής. Αλλά όπως λες, Άρη, βλέπουμε ότι ένα μεγάλο ποσοστό, πλέον υπερβαίνει το 80% των ερωτηθέντων, γνωρίζουν πια αυτό το προϊόν στην πόλη. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Okay. Τώρα, από αυτές τις χώρες βλέπουμε ότι υπάρχει μια ισχυρή προτίμηση για μέσης και μεγάλης διάρκειας ταξίδια. Τα μεγαλύτερης διάρκειας τα έχουν από την Αυστραλία, ίσως είναι και πιο απομονωμένη σαν χώρα, ένα πολύ μεγάλο νησί ουσιαστικά. Και μάλλον και σε μακρινή απόσταση πάλι βλέπετε η Αυστραλία το 93% έχει κατά νου να κάνει κάποιο πολύ μακρινό ταξίδι. Εδώ προφανώς οι απαντήσεις είναι πολλαπλές. Δεν είναι είτε έως 3 ώρες, είτε 3-6, είτε 6. Είναι τι σκέφτονται, τι είδους ταξίδια θέλουν να κάνουν. Πάντως είναι πολύ μεγάλος ο αριθμός των πιθανών ταξιδιωτών που θα κάνουν πολύ μακράς διάρκειας ταξίδια και σε μακρινή απόσταση. Εδώ βλέπουμε τις διαφοροποιήσεις σε σχέση με πέρσι και βλέπουμε ότι ειδικά για την Αμερική και τον Καναδά έχουμε αρκετά μεγάλη αύξηση σε σχέση με την προηγούμενη χρονιά σε ταξίδια σχετικά κοντινών αποστάσεων με αντίστοιχη μείωση του ποσοστού σε μακρινά ταξίδια. Ιωάννα, έχεις κάποια πληροφορία σε αυτό, γιατί μπορεί να συμβαίνει, κάποια γνώση από την αγορά? Πρώτα απ' όλα να πω για την Κίνα και την Ινδία και την Αυστραλία. Ας έχουμε στο μυαλό μας ότι οι κάτοικοι των χωρών αυτών, των αγορών αυτών, έχουν ένα πολύ μεγάλο εύρος προορισμών πολύ κοντά τους, Νοτιοανατολική Ασία. Δηλαδή ένα πολύ μεγάλο ποσοστό ταξιδεύει σε εκείνες τις αγορές και πριν από την πανδημία ταξίδευε πολύ σε αυτές τις αγορές. Θα το δούμε και Βλέπουμε τώρα... αυτό. Υποθέτω, ναι, θα το δούμε και παρακάτω. Αυτό που βλέπουμε τώρα σε αυτές τις αγορές είναι αυτό που έλεγα και πριν, ειδικά για την Κίνα και την Αυστραλία, ότι τώρα πλέον δεν υπάρχουν ταξιδιωτικοί περιορισμοί, θέλουν να γνωρίσουν και άλλους προορισμούς πέραν της εγκύτερης, ας το πούμε, περιοχής της δικής τους. Στις Ηνωμένες Πολιτείες τώρα και στον Καναδά, αυτό που βλέπουμε πάρα πολύ έντονα είναι ότι πράγματι ταξιδεύουν, ενώ πριν προτιμούσαν πολύ και το προτιμούν, εξακολουθούν υποθέτω και το χειμώνα και θα το δούμε αυτό, Καραϊβική και Λατινική Αμερική και αυτές τις χώρες που είναι λίγο πιο κοντά, βλέπουμε από πολύ νωρίς φέτος το να ταξιδεύουν περισσότερο σε Ευρώπη, σε μεγαλύτερα ταξίδια, μεγαλύτερης διάρκειας ταξίδια. Και ένα ενδιαφέρον στοιχείο που ίσως το δούμε και λίγο αργότερα είναι και το πόσες μέρες μένουν στην Αθήνα. Αυτό είναι επίσης ένα στοιχείο που έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον. Να το πούμε λίγο αργότερα. Εδώ εμείς δεν έχουμε κάποια πληροφορία για το πόσο μένουν, αλλά αν έχετε εσείς, το σαν αεροδρόμιο, να το δούμε λίγο αργότερα. Ναι. Βεβαίως, να το δούμε, γιατί έχει ενδιαφέρον για διαμόρφωση του τουριστικού προϊόντος, όσον μας αφορά εμάς, όλων που ασχολούμαστε με τον τουρισμό. Έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Αυτή είναι η top 15, θα δούμε τώρα τους top 15 προορισμούς για τις 5 αυτές χώρες και τη θέση της Ελλάδας. Βλέπουμε ότι η Ελλάδα στην αμερικανική αγορά είναι στην 11η θέση. Αν δούμε ποιες χώρες είναι από πάνω, νομίζω ότι είναι μια πολύ καλή θέση, δεδομένου ότι από πλευράς Ευρώπης μιλάμε για πραγματικά πολύ μεγάλες χώρες. Η Ιταλία, με τους οποίους ούτως ή άλλως η Αμερική έχει και πάρα πολλούς μετανάστες, το Ηνωμένο Βασίλειο, η Γαλλία, η Ισπανία και μετά από πλευράς Ευρώπης είναι η Ελλάδα. Σε σχέση με το 23... Εδώ να πω, Άρη μου,
Αν μπορώ να σε διακόψω Ναι, βεβαίως. λίγο, αυτό που έχουμε δει τα τελευταία χρόνια με τους Αμερικανούς και τις Ηνωμένες Πολιτείες είναι πραγματικά θεαματικό. Είδαμε πέρυσι το 2023 μία αύξηση των Αμερικανών κατά 51% σε σχέση με το 19. Αυτό προφανώς συναρτάται άμεσα και με το capacity που αυξάνεται, δηλαδή με τις αεροπορικές εταιρείες οι οποίες βάζουν και νέους προορισμούς, αυξάνουν τις συχνότητές τους, επεκτείνουν την περίοδο λειτουργίας. Και επίσης το βλέπουμε και φέτος. Το πρώτο πεντάμινο που ακόμη δεν έχουμε φτάσει στο core, έτσι, στις βασικές περιόδους αιχμής, το καλοκαίρι, βλέπουμε μια πολύ μεγάλη αύξηση και στο capacity το ίδιο. Είδαμε πάλι και αυξημένους προορισμούς και επέκταση της δραστηριότητας και νέα αεροπορική εταιρεία που μπήκε. Η ελληνική αγορά αυτή τη στιγμή, σε σχέση με τις άλλες ευρωπαϊκές αγορές, είναι αυτό που λέμε εμείς πολύ καλά τοποθετημένη position σε σχέση με την αμερικάνικη αγορά. Δίχως αυτό να σημαίνει βέβαια ότι δεν υπάρχει μεγαλύτερο περιθώριο. Έτσι. Σε αυτή την αγορά υπάρχει ένα τεράστιο potential, μια τεράστια δυναμική και για άλλους προορισμούς και για άλλες πολιτείες. Ναι. Είναι σε Αυτό που φάση λες, Ιωάννα, μεγάλης άνθησης. ότι είμαστε πολύ καλά τοποθετημένοι, φαίνεται γιατί οι τρεις πρώτες χώρες είναι γειτονιά της Αμερικής, ας το πούμε. Μετά είναι Ναι. δύο μεγάλες ευρωπαϊκές χώρες, μετά είναι ξανά αμερικάνικες, Καραϊβική, Ιαπωνία, ξανά Καραϊβική και μετά είμαστε από τις μεσογειακές χώρες είμαστε πολύ καλά. Σε σχέση με το 23 έχουμε κερδίσει σχεδόν μία ποσοστία μονάδα, έχουμε χάσει μία θέση στο ranking, δηλαδή ήμασταν 10η και γενικά η πρόθεση των Αμερικανών να ταξιδέψουν στο εξωτερικό έχει αυξηθεί κατά 0,7 ποσοστιαίες μονάδες. Τώρα, αν δούμε την αντίστοιχη εικόνα για τους Καναδούς, πάλι είμαστε σε μια καλή θέση. Ναι, Και εδώ πέρα, σε σχέση με το 23, αν και κερδίσαμε μια μισή ποσοστία μονάδα σε ενδιαφέρον για την Ελλάδα, χάσαμε μια θέση. Βέβαια, ίσως αυτό εξηγείται και από το ότι ο Καναδάς γενικά έδειξε πρόθεση να ταξιδέψουν στο εξωτερικό συν 4 ποσοστιαίες μονάδες, οπότε εμείς ήμασταν λίγο πιο κάτω από το trend. Τώρα εδώ πέρα μπορεί να υπάρχουν και base effects σε σχέση με το πώς ήταν η προτίμηση προς Ελλάδα το 23. Κάποιο σχόλιο ή να προχωρήσω, Ιωάννα? Πάντως, αύξηση στους Καναδούς, διψήφια αύξηση, τη βλέπουμε το πρώτο πεντάμινο του 24 σε σχέση με το 23. Είναι και εδώ πολύ καλό το ποσοστό αύξησης. Ναι. Για τους Κινέζους είμαστε στην 33η θέση. Αυτό που ανέφερες και εσύ πριν, Ιωάννα, κυρίως οι προορισμοί είναι ασιατικοί. Και από τις ευρωπαϊκές χώρες είναι η Γαλλία και η Ιταλία, δύο μεγάλες χώρες και ειδικά για τους Κινέζους νομίζω ότι έχει και μεγάλη σημασία το ότι ασχολούνται πολύ με τα brands και τα ψώνια και ως γνωστόν η Γαλλία και η Ιταλία έχουν πάρα πολύ ισχυρά brands. Χάσαμε 6 θέσεις και μισή ποσοστία μονάδα, ενώ γενικά το ενδιαφέρον της Κίνας αυξήθηκε κατά 1,7 ποσοστιαίες μονάδες. Ναι. Κοίταξε, η Κίνα είμαστε ακόμη σε ένα πολύ χαμηλό από πλευράς αριθμού επισκεπτών και του potential που έχει αυτή η χώρα, έτσι, το οποίο δεν εκμεταλλευόμαστε ακόμα. Είμαστε σε αριθμούς ακόμη πολύ χαμηλά. Αλλά αυτό που θέλω να πω είναι ότι φέτος, τους πρώτους 5 μήνες, παρατηρούμε μία αύξηση πάνω από 100%. Ήδη έχει μπει η Κίνα στις top 20 αγορές μας με αυτή την αύξηση. Δηλαδή βλέπουμε πραγματικά μέσα στο 2024, και πάλι θυμίζω ότι μόλις το 2023 ήρθαν οι ταξιδιωτικοί περιορισμοί, δεν ταξίδευαν οι άνθρωποι αυτοί, αλλά βλέπουμε μια πολύ μεγάλη αύξηση, το βλέπουμε και σε capacity αεροπορικών εταιριών, δηλαδή αύξηση συχνοτήτων από την Air China, μια καινούργια αεροπορική εταιρεία, την Juneyao, ένα νέο προορισμό που είναι η Σαγκάη Αθήνα. Οπότε εκεί υπάρχουν πάρα πολλές δυνατότητες. Υπάρχει μια μεγάλη δυναμική, μπορούμε να την αξιοποιήσουμε, πρέπει να την αξιοποιήσουμε και αυτό ευρύτερα μας αφορά όλους ως επιχειρήσεις που ασχολούμαστε με τον τουρισμό. Φαντάζομαι ότι και το ότι βάλατε καινούργιες συνδέσεις και καινούργιες πτήσεις θα έχει παίξει σημαντικό ρόλο. Να ρωτήσω, σε τι επίπεδα κινούνται οι Κινέζοι και σε τι αριθμό αφήξεων έχετε από Κίνα και τι περιμένετε για το 24 πάνω κάτω?
Κοίταξε, είναι πολύ μικρός ο αριθμός. Είναι περίπου λίγο περισσότερο σε αυτή τη φάση, λίγο περισσότερο από 100.000 επισκέπτες αυτή τη στιγμή. Περιμένουμε ότι θα αυξηθεί ακόμη περισσότερο, γιατί υπάρχει πάντα, όταν υπάρχει απευθεία σύνδεση, αυτό που λέμε εμείς, the multiplier effect. Υπάρχει ένας πολλαπλασιαστής. Όταν μπαίνει μια απευθείας πτήση, αυξάνεται η κίνηση που έχουμε directly, δηλαδή τους ανθρώπους που έχουμε δει μέσω άλλων προορισμών να έρχονται, αυτοί αυξάνονται περίπου 2,5 φορές. Ναι. Άρα, το ότι μπαίνουν και άλλες συχνότητες, το ότι υπάρχει μια απευθεία σύνδεση με μια άλλη μεγάλη πόλη και ένα τεράστιο κέντρο όπως είναι η Σαγκάη, σίγουρα θέτει πολύ καλές βάσεις και πολύ καλές προοπτικές. Αλλά βεβαίως η κινεζική αγορά είναι μια χώρα μεγάλων δυνατοτήτων, δηλαδή και οι προοπτικές συνδέσεων με άλλες πόλεις είναι σημαντικές και πρέπει να τις εκμεταλλευτούμε, και βέβαια το volume, η αύξηση των επισκεπτών γενικότερα. Ακριβώς αυτό που λες, όσο μίλαγε, σκεφτόμουν ότι το 4,5% των Κινέζων είναι κάποιες δεκάδες εκατομμύρια που ενδιαφέρονται για τη χώρα. Ναι. Ακριβώς, ακριβώς. Παρόμοια εικόνα και για την Ινδία. Είμαστε στην 39η θέση, με το 3,5% των Ινδών να ενδιαφέρονται για την Ελλάδα. Έχουμε υποχωρήσει αρκετές θέσεις, αλλά έχει μειωθεί κιόλας και το ενδιαφέρον των Ινδών σε σχέση με την προηγούμενη χρονιά. Μια μικρή υποχώρηση για ταξίδια στο εξωτερικό. Θες να μας πεις δύο λόγια, γιατί από ό,τι ξέρω εδώ και αρκετό καιρό επιδιώκεται να έρθει κάποια απευθείας πτήση και από την Ινδία. Ναι, πράγματι. Το τελευταίο ταξίδι που είχαμε κάνει πριν από την πανδημία ήταν το Φεβρουάριο του 2020. Υπήρχε τότε η προοπτική πράγματι και φαινόταν ότι θα ξεκινήσει μια ινδική εταιρεία το καλοκαίρι του 2020. Προφανώς όλοι ξέρουμε τι συνέβη μετά. Διαμορφώθηκαν άλλα δεδομένα για την ινδική αγορά, για τη συγκεκριμένη αεροπορική εταιρεία τότε που είχε αποφασίσει να ξεκινήσει. Υπήρξαν άλλα δεδομένα, ήταν μια ιδιωτική εταιρεία, πολλά τα προβλήματά της λόγω της πανδημίας, εννοώ τα χρηματοοικονομικά προβλήματα λόγω της πανδημίας. Πράγματι, τα τελευταία 2 χρόνια πάλι μια πολύ μεγάλη προσπάθεια. Εκτιμώ ότι μέσα στα επόμενα 2 χρόνια, χωρίς να θέλω να είμαι ούτε προφήτης ούτε μάγος, γιατί αυτά εξαρτώνται από πάρα πολλές άλλες συνθήκες, δεν είναι μόνο το τι θέλουμε εμείς ή το τι προσφέρουμε ή το πώς είναι η ζήτηση αυτή τη στιγμή, εξαρτάται και από την στρατηγική της αεροπορικής, εξαρτάται και από την επάρκεια αεροσκαφών και 1.002 άλλους λόγους. Αλλά εκτιμώ ότι μέσα στα επόμενα 2 χρόνια είναι πολύ πιθανό να έχουμε μια απευθεία σύνδεση και άρα γενικά αύξηση των ροών από την Ινδία. Εμείς παρατηρούμε ένα έντονο ενδιαφέρον από την Ινδική αγορά. Έχουμε πάρα πολύ καλή συνεργασία με tour operators εκεί και travel agents για πακέτα που έρχονται. Αλλά βέβαια η προβολή της χώρας εκεί και η προσπάθεια χρειάζεται να είναι συντονισμένη και πολύ εντατική. Γιατί ας μην ξεχνάμε πάντα ότι μια αεροπορική εταιρεία είναι ένας επενδυτής. Όταν αποφασίζει να κάνει το δρομολόγιο, επενδύει εκατομμύρια ευρώ στην αγορά μας και υπάρχει πολύ μεγάλος ανταγωνισμός. Έτσι υπάρχουν πολλές άλλες αγορές, τις οποίες μπορεί να επιλέξει. Άρα χρειάζεται πολύ μεγάλη προσπάθεια συνολικά. Για την Ινδία θα μπορούσε η Αθήνα να παίξει και το ρόλο να κάνουν σύνδεση Ινδία για κάποια άλλη χώρα? Σίγουρα θα μπορούσε να παίξει. Έχουμε μια πολύ καλή γεωστρατηγικά, γεωπολιτικά και είναι μια πολύ καλή περίπτωση η θέση της Αθήνας. Ακριβώς γιατί δεν λέμε ότι είμαστε μόνο το gateway to Greece, αλλά και ο πρώτος σταθμός προς την Ευρώπη. Ναι, αυτό θα μπορούσε να συμβεί, αλλά σε πρώτη φάση θα πρέπει να υπάρξει απευθεία σύνδεση και να πάει καλά, να λειτουργήσει ωραία και να λειτουργήσει έτσι πολύ αποτελεσματικά. Okay. Και τέλος η Αυστραλία, με την οποία ως γνωστόν έχουμε και ισχυρούς δεσμούς λόγω μεταναστών. Ναι. Είμαστε σε μια πάρα πολύ υψηλή θέση, με μικρή διαφορά από τη Γαλλία. Και οι Ιταλοί, βέβαια, που βλέπουμε εκεί πέρα, έχουν επίσης πολύ ισχυρούς δεσμούς μεταναστευτικούς με την Ιταλία. Δεν έχουμε στοιχεία προηγούμενων ετών, οπότε δεν μπορούμε να συγκρίνουμε. Αλλά είναι μια πολύ ισχυρή αγορά. Θες να μας πει δύο λόγια? Βέβαια, πρώτα απ' όλα παρατηρούμε μεγάλη αύξηση εμείς φέτος. Βέβαια,
ήταν κλειστή κατά ένα μεγάλο μέρος του 2023 η Αυστραλία, παρατηρούμε τεράστια αύξηση, ακόμη σχετικά μικρή αριθμή. Θέλω να πω, είναι προφανώς πάνω από 100.000, αλλά δεν είναι ακόμα οι αριθμοί που θα μπορούσαμε να έχουμε. Είναι μια μεγάλη αγορά, περίπου 500.000 η Αυστραλία για εμάς. Δεν υπάρχει απευθεία σύνδεση, γιατί διακινούνται μέσω των hubs της Μέσης Ανατολής και υπάρχουν πολύ καλές στρατηγικές συμμαχίες αερομεταφορέων της Αυστραλίας με μεγάλους αερομεταφορείς της Μέσης Ανατολής, άρα αυτό λειτουργεί πολύ καλά για αυτούς από πλευράς συνδέσεων. Όμως, όπως το είπες, είναι μια μεγάλη κοινότητα, πολύ vibrant και πάρα πολύ δυναμική η κοινότητα των Ελληνοαυστραλών, και προσδοκούμε ακόμα μεγαλύτερα ποσοστά και ακόμα μεγαλύτερα μεγέθη το καλοκαίρι. Ήδη είμαστε σε μια αύξηση πάνω από 100%, έτσι, σε σχέση με το 19. Σε σχέση με το 19, έχουν περάσει δηλαδή τους αριθμούς του 19 αυτή τη στιγμή οι Αυστραλοί που επισκέπτονται τη χώρα μας και είμαστε στο πρώτο πεντάμινο. Οπότε, αντίστοιχα, προσδοκούμε ότι θα συνεχίσει καλή αύξηση. Και να πω κιόλας ότι οι Αυστραλοί είναι από τους επισκέπτες που έχουν από την υψηλότερη δαπάνη σε σχέση με τους υπόλοιπους επισκέπτες. Ξοδεύουν αρκετά χρήματα στη χώρα. Τώρα εδώ είναι ένας συνοπτικός πίνακας με το ποια είναι η θέση της Ελλάδας στις 5 αγορές και των ανταγωνιστικών ευρωπαϊκών μεσογειακών προορισμών. Βλέπουμε λοιπόν ότι η Ισπανία, Ιταλία, Γαλλία είναι με διαφορά πιο δημοφιλείς από όλες τις υπόλοιπες χώρες. Μετά ερχόμαστε εμείς και μετά ακολουθούν Πορτογαλία, Κροατία και Τουρκία. Μόνο η Τουρκία στην Ινδία είναι πιο δημοφιλής από ό,τι είναι η Ελλάδα. Ίσως αυτό δεν ξέρω αν δεν έχω τώρα μια εικασία κάνω, δεν ξέρω σε ποιο βαθμό μπορεί να παίζει ρόλο κάποιο μεταναστευτικό στοιχείο ή κάποιο μουσουλμανικό στοιχείο που να κάνει να υπάρχει μια προτίμηση προς Τουρκία από Ινδία. Γενικότερα, σε σχέση τώρα με το τι θα ξοδέψουν, αν πάμε εδώ, αυτοί που είπαν ότι θα ξοδέψουν περισσότερο, μείον αυτούς που θα ξοδέψουν λιγότερο, βλέπουμε ότι και στις 5 χώρες θα ξοδέψουν περισσότερο, αλλά ειδικά στην Αμερική βλέπουμε ότι είναι πολύ μεγάλη, πολύ υπέρ του αυτό που θα ξοδέψουν περισσότερο, και στην Κίνα πιστεύω ότι στην Αμερική θα πρέπει να έχει παίξει σημαντικό ρόλο και το δολάριο που είναι σε ισχυρή φάση, άρα κάνει τα ταξίδια προς το εξωτερικό οικονομικά πιο, πιο αποτελεσματικά, ας το πούμε. Ιωάννα, βλέπετε κάτι εσείς ίσως από το duty free σχετικά με αυτό? Εμείς υπολογίζουμε 3 διαφορετικές παραμέτρους όταν μιλάμε για τη δαπάνη στα δικά μας τα καταστήματα. Είναι το εύρος των αγορών, το ύψος των αγορών και ο όγκος, δηλαδή το πόσοι από την κάθε αγορά ψωνίζουν. Αυτό που βλέπουμε είναι ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες και η Κίνα είναι πάρα πολύ καλοί spenders. Το ίδιο συνέβαινε και με τους Αυστραλούς. Τώρα μένει να δούμε τα στοιχεία για αυτή τη χρονιά. Πριν από την πανδημία ίσχυε πράγματι σε πολύ καλό, όπως το είπες και εσύ, πολύ καλοί spenders. Και βέβαια, εντάξει, μια άλλη κατηγορία ήταν το Ισραήλ, που τώρα για συγκεκριμένους λόγους δεν μπορούμε να μιλήσουμε αυτή τη στιγμή για αυτή την αγορά. Αλλά οι Ηνωμένες Πολιτείες και Κίνα, ναι, πάρα πολύ καλοί καταναλωτές γενικά και στα δικά μας τα καταστήματα. Πάντως δείτε κιόλας ότι και για τις 5 αγορές, αυτοί που θα ξοδέψουν όσο συνήθως ή περισσότερο, είναι 80% περίπου ή και περισσότερο επί του συνόλου. Άρα αυτό είναι πολύ θετικό. Ναι, είναι σημαντικό. Είναι σημαντικό, βέβαια. Πολύ. Τώρα εδώ αυτός ο πίνακας, έχουμε προσπαθήσει στο βαθμό που μας επιτρέπουν τα στοιχεία και οι ισοτιμίες να φέρουμε ώστε η πρώτη γραμμή να είναι περίπου στα $110, ανεξάρτητα από το ποιο νόμισμα το μετράμε, έτσι ώστε να είναι λίγο συγκρίσιμα. Άρα τι βλέπουμε εδώ πέρα? Βλέπουμε ουσιαστικά ότι οι Ινδοί, το 80% περίπου των Ινδών, θέλει να ξοδέψει έως έως $110 για τη διαμονή αναδιανυκτέρευση, έναντι του 25% των Αμερικανών, του 29% των Καναδών, του 55% των Κινέζων και του 33% των Αυστραλών.
Αντίστοιχα, βλέπουμε αν πάμε στις πιο ακριβές, ας πούμε, διαμονές. Για τους Ινδούς δεν έχουμε στοιχεία, γιατί έχουμε στοιχεία από 8.000 ρουπίες και πάνω, που είναι περίπου στα $180. Αλλά βλέπουμε ότι, ας πούμε, πάνω από $180 την βραδιά ξοδεύει το 38% των Αμερικανών, το 24% των Καναδών, το 13% των Κινέζων και το 35% των Αυστραλών. Άρα αυτές οι αγορές έχουν εντελώς διαφορετικό spending power μεταξύ τους, σε ό,τι αφορά τη διαμονή, και αντίστοιχη είναι η εικόνα και για το κόστος του αεροπορικού εισιτηρίου. Όταν μιλάμε για πτήσεις long haul, δηλαδή σχεδόν όλοι οι Κινέζοι και σχεδόν όλοι οι Ινδοί περιορίζονται περίπου στα $900 με 1.000 το budget το οποίο έχουν για το αεροπορικό εισιτήριο. Με την ευκαιρία να ρωτήσω, Ιωάννα, Μμμ. αν έμπαινε σήμερα μια γραμμή για Ινδία, περίπου πού θα βλέπατε ότι θα ήταν το κόστος? Περίπου στα 400, θα μπορούσε να είναι γύρω στα 450 με 500 ευρώ. Άρα, Θα μπορούσε να είναι. άρα θα κάλυπτε ένα Ναι, μεγάλο μέρος αυτής της αγοράς, θα μπορούσε να τα δώσει αυτά ναι, τα χρήματα ναι, για να έρθει. ναι. Αλλά, Δεν μιλάω για το business βέβαια, έτσι, μιλάω για το μέσο ναύλο, δεν μιλάω για το business, για το business είναι μια άλλη κατηγορία premium, με διαφορετική τιμολόγηση, αλλά ναι, θα μπορούσε να είναι το περίπου business θα είναι εκεί. στο 10% που δεν είναι εδώ μέσα, προφανώς. Ναι, Είναι ναι, business. ακριβώς. Το λέω γιατί πολύ πρόσφατα είχαμε κάνει μια σχετική μελέτη, προσεγγίζοντας τις ινδικές εταιρείες και προσπαθώντας να αποδείξουμε ότι πράγματι υπάρχει πεδίο και έτσι, αυτό που λέμε εμείς stimulation of demand και μέσω της τιμής, αλλά και αποδόσεων και για τις ίδιες τις αεροπορικές εταιρείες. Οπότε ήμασταν περίπου κάπου εκεί. Προφανώς αυτά διαφοροποιούνται ανάλογα και με τις συνολικότερα με τις οικονομικές συνθήκες και με άλλους παράγοντες, αλλά ήταν περίπου εκεί. Και νομίζω και στην Αυστραλία βλέπουμε ότι είναι προσαρμοσμένη στην πραγματικότητα του ότι μια long haul πτήση στην Αυστραλία είναι πολύ μακρινή, άρα είναι και αρκετά ακριβότερη. Βέβαια, βέβαια. Εδώ ίσως έχει ενδιαφέρον να πούμε λίγο και για τις ημέρες που μένουν οι άνθρωποι αυτοί, γιατί πληρώνουν το αεροπορικό τους εισιτήριο, έρχονται στην Ελλάδα, Αθήνα και Ελλάδα, και το λέω Αθήνα και Ελλάδα, γιατί σε όλες αυτές τις αγορές ο άνθρωπος που θα έρθει θα μείνει πάνω από 10 μέρες κατά μέσο όρο. Αλλά στην Αθήνα θα μείνει ο Αμερικανός και ο Καναδός 5 μέρες, ο Κινέζος θα μείνει 4, ο Αμερικανός και ο Αυστραλός θα μείνει 5 μέρες, ο Κινέζος θα μείνει 4 μέρες, ο Ινδός και ο Καναδός θα μείνουν 3. Και μετά θα πάνε σε κάποιον άλλο προορισμό στην Ελλάδα και θα γυρίσουν φυσικά μετά στην Αθήνα για να φύγουν. Αυτό είναι σημαντικό για όλους εμάς στον τουρισμό, για τη διαμόρφωση συνολικά πακέτου προϊόντος. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Είναι τελείως διαφορετικό να λες ότι θα έρθει για 3 μέρες κάποιος και πώς διαμορφώνω την εμπειρία του, τι εμπειρία του πουλάω, ποια είναι αυτά δηλαδή τα προϊόντα που προωθώ και αγοράζει, και διαφορετικό αν είναι 5 μέρες. Και φυσικά διαφορετικό αν θα ήταν περισσότερο. Οπότε νομίζω αυτό είναι επίσης ένα στοιχείο που είναι πολύ βασικό για το τουριστικό προϊόν. Τώρα, σε σχέση με το που μένουν, υπάρχει ισχυρή προτίμηση για διαμονή σε ξενοδοχείο, αλλά υπάρχει και έντονος ανταγωνισμός από εξοχικές κατοικίες και bed and breakfast houses. Εδώ δηλαδή είναι το ξενοδοχείο, παντού είναι τουλάχιστον η μισή έχουν κατά νου το ξενοδοχείο, και με εξαίρεση στην Κίνα είναι αρκετά ψηλότερο το ποσοστό. Μετά έχουμε διαμονή σε εξοχικό είτε ιδιόκτητο είτε φίλων, και μετά σε hostel ή B&B. Εδώ πέρα βλέπετε ότι το ποσοστό των Κινέζων είναι πάρα πολύ ψηλό. Τώρα βέβαια κάποια από Όντως, αυτά αυτό συμπίπτει και με τα δικά μας. Ναι. Ναι, με τα δικά Και μας εδώ είναι η στοιχεία. μεταβολή σε σχέση με το 2023, όπου είναι κερδισμένα τα ξενοδοχεία και τα hostel και bed and breakfast, ενώ υπάρχει μια υποχώρηση, ας τις πούμε έτσι για να μπορούμε να τις χαρακτηρίσουμε όλες μαζί, τους εναλλακτικές επιλογές διαμονής, όπως κατά σαλέ, κάμπινγκ, τροχόσπιτα, σκάφη και ούτω καθεξής. Συγγνώμη, σκάφη δεν έχουμε στοιχεία ή κάτι άλλο.
Τώρα, τέλος, εδώ είναι ποιο είναι το δημοφιλέστερο app κρατήσεων για διαμονή. Αυτό εξαρτάται από χώρα σε χώρα. Στις Ηνωμένες Πολιτείες και στον Καναδά είναι η Expedia με δεύτερη την Airbnb. Στην Αυστραλία πρώτη είναι η Booking με δεύτερη την Airbnb. Και στην Κίνα και την Ινδία είναι κάποια sites τα οποία είναι αρκετά εξειδικευμένα στις χώρες αυτές, ξεκινήσαν από τις χώρες αυτές, όπως το Ctrip, που είναι ίσως το πιο γνωστό κινέζικο εκτός Κίνας, ή το Make My Trip στην Ινδία. Η Booking έχει αρκετά καλό ποσοστό στην Ινδία, το βλέπετε εδώ, 1 στους 4. Στην Κίνα δεν είναι στη λίστα αυτή των 10 δημοφιλέστερων. Η Airbnb έχει μια παρουσία και στην Κίνα και στην Ινδία, αλλά αρκετά χαμηλότερη από ό,τι είναι στις πιο δυτικού τύπου χώρες, όπως είπα, ο Καναδάς και η Αυστραλία. Ιωάννα, έχεις κάποιο σχόλιο εδώ ή προχωράμε? Εδώ θα έκανα ίσως ένα γενικότερο σχόλιο. Πρώτα απ' όλα, εμείς βλέπουμε πάρα πολύ σε αυτές τις αγορές γενικά το πώς κάνουν την κράτηση του ταξιδιού τους και βλέπουμε πάρα πολύ να έχουν αυξηθεί τα τελευταία χρόνια και μετά την πανδημία, να έχει αυξηθεί το website της αεροπορικής εταιρείας, παρόλο που πραγματικά τα booking means και travel agents είναι σε ορισμένες αγορές ακόμη πολύ ισχυρά. Βλέπουμε όμως ότι πολλοί κόσμος στρέφεται σε αυτό. Έχει να κάνει και με το ηλικιακό, έχει να κάνει και με την τεχνολογία, πάρα πολύ, και την εξοικείωση με την τεχνολογία γενικότερα. Ένα άλλο στοιχείο που έτσι το βλέπουμε εμείς ανά αγορά και έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον, είναι αν το προϊόν της Αθήνας έχει ανταποκριθεί στις προσδοκίες των επισκεπτών. Αυτό είναι ιδιαίτερα ενδιαφέρον αν σκεφτεί κανείς ότι πάνω από 80% σε όλες τις αγορές, στην Κίνα φτάνει το 90%, το προϊόν της Αθήνας, η εμπειρία της Αθήνας έχει ανταποκριθεί στις προσδοκίες, αυτό που είχαν στο μυαλό τους, αυτά τα expectations που είχαν για τον προορισμό. Και ένα πολύ μεγάλο ποσοστό λέει επίσης ότι θα ταξιδέψει και πάλι στην Αθήνα. Αυτό είναι σημαντικό για το προϊόν μας. Προφανώς δεν σημαίνει ότι εφησυχάζουμε ή ότι δεν κάνουμε περαιτέρω προσπάθειες, αλλά είναι ένα πολύ θετικό στοιχείο που βλέπουμε από τις έρευνές μας. Εδώ ολοκληρώνει την παρουσίαση. Την μελέτη μπορείτε να τη βρείτε στο site του INSET, στο INSET Intelligence. Αν πάτε στις μελέτες, εδώ είναι η μελέτη πλήρης που ετοιμάσαμε μαζί με την κυρία Ρασούλη. Και επίσης, δεν ξέρω αν έχει μπει ήδη το ερωτηματολόγιο, θα μπει ένα ερωτηματολόγιο στο chat, το ερωτηματολόγιο αξιολόγησης του webinar, το οποίο μπορείτε να το απαντήσετε και στο τέλος του ερωτηματολογίου θα βρείτε το σύνδεσμο για να μπορέσετε να κατεβάσετε τη μελέτη, την παρουσίαση και το δελτίο τύπου. Πάμε λοιπόν σε ερωτήσεις εφόσον υπάρχουν. Και νομίζω ότι προς το παρόν μπορούμε να κατεβάσουμε την παρουσίαση και να δεχτούμε τις ερωτήσεις σας. Όχι. Ιωάννα, ή πολύ καλά τα είπαμε ή τους μπερδέψαμε. Ή δεν υπήρξε. Ναι. Ωραία. Σας ευχαριστούμε πολύ. Παράκληση, μπείτε στο link που έχει μπει στο chat για να μπορέσετε να κάνετε την αξιολόγηση του webinar. Όπως είπα και στην αρχή, ο κύριος Κικίλιας θα μας βοηθήσει πάρα πολύ αυτό για επόμενα webinars που θα ακολουθήσουν και να λάβετε το υλικό. Σας ευχαριστούμε πολύ. Ένα λεπτό. Ευχαριστώ πάρα πολύ, εγώ, Άρη, για την πρόσκληση και την πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση. Εγώ σας ευχαριστώ πολύ, Ιωάννα. Θα βρούμε και άλλη ευκαιρία στο μέλλον. Χαιρετώ. Ωραία. Γεια χαρά σας.